τραβάτε. Τραβάει κανένα. Δεν θα βγάλει άκρη με τίποτα. Εγώ να κόψω. Κάτι γυναίκες σου κάνει. Τράβα, εσύ συνέχισε εσύ να πάω να κόψω εγώ. Τραβάει τώρα τι κάνει. Ρε παιδιά, όλοι τραβάει. Το σκότωσα. Λοιπόν, το φόρουμ. Τραβάει πολύ. Για μια νοικοκυριά. Εγώ πρέπει να τα κόψω, μια γυναίκα. Ρε, βάλτε και μια γυναίκα. Μια γυναίκα να τα κόψω. Βάλτε και μια κοπέλα να κόψω εκεί πέρα να πούμε. Ματράχα. Έλα, μαγικαλιά. Πρέπει να κάνω το μία, μα είναι. Λοιπόν, λίστα, ναι. Μετά είναι του Αγίου Βασίλη. Αγίου Ρετρόνιος. Ο Ρετρόνιος, ναι, να κοπεί παρακαλώ. Το δικό μου θέλω να το Γύρα από άκρη σ' άκρη. του Ρετρομάνια, του χώρου, το επόμενο. Κόψτε. Κόψτε και μία για το μαγαζί. Και μία για το μαγαζί κόψτε. Γιατί? Άμα κεράσω τους καφέδες. Και μία για το μαγαζί. Το Ρετρομάνια ξεκομμάτι. Πάρε Νάκης, πάρε φως, light. Παξούλης θα είχε κάνει αυτό. Όχι, εγώ το είχα κάνει. Το προηγούμενο αγορητικά. Διατικό είναι αυτό το πράγμα. Και τώρα αρχίζουμε να πιάνουμε τους διαχειριστές. Λοιπόν, Το κομμάτι σου το κοψές. Το κομμάτι σου που κοπήκε. να πω και τους διαχειριστές λίγο τα καλωρισμένα να βάζουν πιο σημαντικά. Ναι. Σωστό. Πρώτη το πρώτο σε θυμόμαστε. Πώς θέλουμε το κομμάτι. Μπράβο, έτσι, μπράβο. Και το υπόλοιπο δύο κομμάτια είναι κύπερ. Μυρμήγκια θα πάνε, ρε παιδιά. Θα θυμάστε. Είπα το λαμβάνω για μένα. Τζάμπα, έτσι, θα σας λέω μετά. Λοιπόν, Μισό λεπτάκι. λοιπόν, αρχίζουμε να παίρνουμε κομματάκια. 3, 6, 2, 8, 16. Εντάξει, καλά τα πάτε, χωροστάνουμε. Έχουμε και άλλη βασιλόπτα, παιδιά. Έχουμε και άλλη βασιλόπτα. Κι άλλοι έχουμε. Κόψε πράγμα. Θα υπάρχει μέσα στο... Πάντως όχι, Παιδιά, αυτά που τα ονοματίσατε, μην τα πείτε. Αυτά που ονοματίσατε. Τα δείτε Για το Χριστό λες, να κοιτάτε και το φλουράκι πως είναι από κάτω. Το φλουράκι είναι από κάτω, δεν είναι μέσα. Το φλουράκι δεν είναι μέσα, είναι ακριβώς από κάτω το κομμάτι. εκεί που υπάρχει σημαία. ποιο κομμάτι το έχεις βάλει. Πού είναι, ρε? Λοιπόν, Άμα δεν είναι στο δικό Δεν το μου. βάλα εγώ, δεν το βάλα, αυτοί το βάλανε. Απλά κοιτάτε από κάτω μήπως είναι και το κομμάτι. Κοιτάτε μήπως είναι και το κομμάτι από κάτω. Ψάχνετε. Ο Αντώνης πού είναι, Έχει κομμάτι από Ούτε η βέφα αυτό στις κάμερες. Αντώνης, φώναξε τον λίγο. Τι είναι αυτό? Το κομμάτι. Μπα, Το κομμάτι να κόψουμε και για όλο τον όρο, ρε παιδιά. άλλο. Επόμενο. Το επόμενο είναι το...
Λοιπόν, Αντώνη, έλα. Είναι νηπιαγωγείο το κάναμε, παιδιά, που θα πρέπει να καθαρίσουμε. Λοιπόν, οκ. Χρειάζομαι σπάτουλα. Εγώ το ξανάπα. Καλύτερα από έτσι, κράτο. Οκ, κόβεις και τα λαδί και αμένα και μια άλλη κοπέλα. Μετά πρέπει να καθαρίσουμε. Λοιπόν, Τάκη. Όχι, όχι και αυτό. Όχι, μόνο εσύ, τι είσαι. Δεν πειράζει. Τώρα γράφει βίντεο. Έλα, γιατί είμαι τεράστιο, δεν είναι. Θα δώσω και δεύτερο πετσό. Επόμενο. Επόμενος. Λεμόνα στο επόμενο. Θέλαμε και μεγαλύτερη κατά 50, έλα. Πάμε. Θα το πούμε σε δύο λάκια, θα το πούμε Μπράβο, έτσι, καλύτερα στη μέση. όχι, να με τσάρτε να πω. Καταστροφή. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Α, με free. Άντε παιδί μου στον χώρο να γράψουμε ευχαριστώ να την κατεβάσουμε. Μα την πρώτη άκρη. Ηρακλή, το πολύ YouTube να πούμε, δεν υπάρχει πρόβλημα. Πόσο μεγάλο, ευχαριστώ πολύ παιδί. Έχει κι άλλα, έχει κι άλλα. Αυτό δεν είναι δικό μου μάλλον. Γιάννη, βάζω στην κόρνια προβοκάτσια. Ωραία, έλα από μια κοπέλα, ελάτε να δώσετε. Εγώ θέλω αυτό με το κλειδί, ρε παιδιά, Όχι, ποιος δεν θα φας, δίνετε. δεν θα φας, θα κόψεις. Έλα εδώ ρε. Οι άντρες θα κόψουνε. Γιατί κόβει, Λοιπόν, συνεχίζουμε εδώ με ιστορικά. Λέμε ονόματα. Βάζουμε Πρέπει να μας κρατήσουν, όχι να τους κρατήσουμε. Πιο παλιό, μπράβο, ναι, πιο παλιό. Καλά, μην όχι, από κοντά μετά και μου μιλάω. βέβαια, είσαι καλά. Το βίντεο είναι πώς θα κόβετε βασιλόπιτα. Στο YouTube θα Λοιπόν, είναι αυτό το Κωνσταντινόπουλο. Λοιπόν, Θέλω να το κοστάκι. Τώρα του λέω εδώ. Έκανα ό,τι δεν μόνο το Δεν έχουμε κι άλλη πίτα. δεν έχουμε κι άλλοι, μην αγχώνεσαι, έχουμε κι άλλοι. εθνικό σου λέω. Απλά οι άλλοι δεν έχει φλουρί μόνο, αυτό είναι το μενό. Ωραία. Επόμενο. Για την πόντα. Νίκο, ακούγεται και για να κερδίσει. Τι έχει? Δεν έχει γεύση φράουλα που είπε να κάνει φράουλα. Άλλο. Εγώ δεν είχα πει δύο πράγμα. Ούτε καν γεύση πορτοκαλίδα. Επόμενος. Εγώ. Ποιος? Έχω σπαρτιό τον νωρίτερα. Δεν πειράζει. Φλουρί από κάτω. Μπορώ να τα αλλάξω με την κουρδιναγρία. Πού είναι ρε παιδιά? Γράψε. Τι? Κράτα. Όχι, εγώ ήρθα για να πάρω το επόμενο κομμάτι. Το επόμενο κομμάτι, το κομμάτι είναι δικό μου. Επειδή δεν μπορώ να τρώω και να γράφω και να αυτό, πώς το λένε, αυτό το δικό μου. Δυστυχώς. Έλα, δική καμέρα μας. Ατυχία, έχω να κανονίσω την όλη ιστορία και να μην κερδίσω. Έλα, το επόμενο. Κάψε είναι αυτό, λουράκι. Αυτό βάλε μέσα ρε.